Έχει κόλπους. Πάμε, πήγαινα, τέτοιο. Έλα, έτσι ο ένα. Πάμε δύο. Δυνατά, τέτοιο πάμε. Δώσ' του ρε. 3. Πάμε. 4. Πάμε. Έλα, πίεσε. Τέτοιον, πάμε. Έλα, Αμέκας. Πάμε. Στον είναι καλή ρε. Πάμε. Τέτοιον, πάμε. Πάμε. Έλα. Αντώνα, πάμε. Έλα. Πάμε, πίεσε. Πίεσε, τέτοιον, Αντώνα. Πάμε, Αντώνα. Αλεξάνδρα, ο γολόχαρτος. Ο γολόχαρτος, Αλεξάνδρα. Πίεσε. Τέτοιον, κάτω. Κανεί.